Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα πάμε να φτιάξουμε χριστουγεννιάτικα μπισκότα gingerbread cookies πεντανόστιμα στην πιο υγιεινή εκδοχή τους. Όλα τα υλικά της συνταγής μπορείτε να τα βρείτε με 5% έκπτωση σε όλα τα υγιεινά τρόφιμα της Jim Beam, με τη χρήση εκδοτικού κωδικού Live Kitchen 5. Για περισσότερες πληροφορίες βρείτε link κάτω στην περιγραφή. Θα χρειαστούμε ένα μπολάκι για να μετρήσουμε τη ζάχαρη καρύδας. Ρίχνω 120 γραμμάρια λάδι καρύδας και 100 γραμμάρια ζάχαρη καρύδας και ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Μετά από ένα λεπτό σβήνω τη φωτιά και αποσύρω. Στη συνέχεια ρίχνω το μέλι και ανακατεύω. Η σύσταση θα αρχινάει να αλλάζει. Στη συνέχεια θα ρίξω το αυγό, ένα κουταλάκι του γλυκού ginger, ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα και ανακατεύουμε. Θα παρατηρήσετε ότι η σύσταση θα αρχινάει να αλλάζει και θα γίνεται σαν πάστα. Πάμε να φτιάξουμε τη ζύμη. Θα χρειαστούμε ένα γυάλινο μπολ. Θα ρίξω το μείγμα μέσα. Στη συνέχεια θα προσθέσουμε στο αλεύρι μισό κουταλάκι του γλυκού σόδα, μισό κουταλάκι του γλυκού baking powder και αυτό που είναι να κάνουμε είναι να κοσκινήσουμε το αλεύρι σε δόσεις. Αφού κοσκινήσουμε το μισό αλεύρι θα ανακατέψω μια ξύλινη κουτάλα. Συνεχίζουμε και με το υπόλοιπο. Βλέπετε η ζύμη είναι πάρα πολύ ωραία, σαν πλαστελίνη και θα χρειαστώ δύο λαδόκολλες, φυσικά για να ανοίξουμε τη ζύμη. Μία κάτω, βάζω τη ζύμη στο κέντρο και την άλλη τη λαδόκολλα από πάνω. Με τη βοήθεια ενός πλάστη θα ανοίξουμε τη ζύμη μας. Στην αρχή πατάμε με αυτόν τον τρόπο που σας δείχνω, δηλαδή πατάμε σταυρωτά. Τώρα θα γυρίσω τη λαδόκολλά μου από εδώ. Το πάχος το θέλουμε περίπου 5 χιλιοστά να είναι. Και τώρα με ένα κουπάτι πάμε να κόψουμε. Ψήνουμε σε προθυμασμένο φούρνο στον αέρα για περίπου 10 λεπτά στους 170 βαθμούς. Στα 10 λεπτά θέλω ακριβώς να τα βγάλετε. Στην αρχή είναι μαλακά και μετά σκληραίνουνε. Μην νομίζετε ότι είναι άψτα. Έχουν κρυώσει τα μπισκότα, τα έχω βάλει πάνω σε μια σκάρα. Έχω λιώσει λευκή κουβερτούρα και πάμε να τα στολίσουμε. Άλλη μια συνταγή έχει φτάσει στο τέλος της. Θέλω όλοι να τα φτιάξετε αυτά τα υπέροχα μπισκοτάκια. Αν έχετε παιδάκια, καθίστε και να τα φτιάξετε μαζί με τα παιδάκια σας. Θα χαρούνε πάρα πολύ. Είναι πεντανόστιμα, είναι εύκολα. Τώρα, κάντε ένα like στο βίντεο, μια κοινοποίηση για να το δουν και οι φίλοι σας, εάν σας άρεσε φυσικά. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά και να έχετε όμορφα Χριστούγεννα.